Η εποχή των ηχθείων και η οδύσσια της ανθρωπότητας. Ποσειδών, ο άρχον των υδάτων και των ποσειδόνιων θρησκειών. Ποιος είναι ο ανελέητος διώκτης του Οδυσσέα? Η εποχή των ηχθείων ανέτειλε πριν 2.000 περίπου χρόνια μαζί με τις λεμουριακές πασιφικές θρησκείες του Ειρηνικού ωκεανού. Το μοναχικό ταξίδι του ανθρώπου θα άρχισε παλεύοντας τα μανιασμένα κύματα του ωκεανού των Ποσειδόνιων συναισθημάτων με ένα ευάλωτο θεμικό. Το 70% του ανθρώπινου οργανισμού είναι νερό. Οδυσσέας Ποσειδών. Η αναμέτρηση σε ένα βράχο. Ένας θνητός με ένα θεό. Ο Homo sapiens αναδύεται μέσα από το κύμα αγριεμένου ωκεανού. Στέκεται όρθια γέροχος, ατενίζοντας μια θάλασσα πλατιά με λεοντόκαρδη καρδιά και αστραφτερή ματιά.
Η εποχή των ιχθύων σήμερα βρίσκεται στο τέλος της. Μαζί της τελειώνει η τρέλα, η θρησκοληψία, η θεοκρατία, η θρησκευτική ηγεμονία, η φυλακή του νου, η παράνοια, η μνηστηριακή απληστία, η κυκλόπια μεταφυσική, η τροαδίτικη νοοτροπία και η νέα πολυεθνική τρία, η χρηματοπιστωτική, γκρεμίζεται σε όλη τη γη. Σύμβολά της ο σταυρός, οι ιχθύς και οι ψαράδες αλλοιείς των συνειδήσεων που ψάρεψαν στην κοσμική θάλασσα του Ποσειδόνιου ωκεανού, απελπισμένους ναυαγούς. Σώθηκαν ελάχιστοι και επιστρέφουν στην πατρίδα τους εγκαινιάζοντας την καινούργια εποχή του Ηρακλή με το πνεύμα του υδροχώου Ινοχωριστία.